συνελήφθησαν στην Δράμα από αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Δράμας 5 ημεδαπή και ένας αλλοδαπός κατηγορούμενοι για παράβαση του νόμου περί παιγνίων. Ειδικότεροι αστυνομικοί πραγματοποίησαν έλεγχο σε κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος, όπου εντόπισαν τον έναν δράστη προσωρινά υπεύθυνο να επιτρέπει στους άλλους δράστες τη διενέργεια απαγορευμένων τυχερών παιγνίων φρουτάκια σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές που βρίσκονταν σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο. Στη σχετική δικογραφία περιλαμβάνονται επίσης ένας επιπλέον ημεδαπός ιδιοκτήτης του καταστήματος, ο οποίος απουσίαζε κατά τον έλεγχο και αναζητείται. Από το χώρο του καταστήματος κατασχέθηκαν 13 ηλεκτρονικοί υπολογιστές και χρηματικό ποσό. Οι συλληφθέντες οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα πρωτοδικών Δράμας, ενώ την προανάκριση ενεργεί το Τμήμα Ασφαλείας Δράμας.